Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Οφείλω να ομολογήσω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι μετά από αυτήν την απάντηση του κυρίου Χρυσοχοΐδη δεν έχουμε κανέναν απολύτως λόγο να είμαστε λιγότερο ανήσυχοι. Το αντίθετο, θα έλεγα. Νομίζω ότι, για να μην πω ότι ο κύριος Υπουργός έδειξε να μην έχει ούτε ιερό ούτε όσιο, θα τονίσω τα εξής. Έκανε αυτό που ξέρει να κάνει καλά εδώ και 7 μήνες, να λέει ψέματα, να διαστρεβλώνει, να εξφενδονίζει ανακρίβειες, αήθεις, αστήρικτες και ψευδείς καταγγελίες, διότι ήταν άηθες αυτό το οποίο είπατε απέναντι στην προηγούμενη Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, ότι δήθεν είχατε καταγγελίες και τις πετάξατε, να τις δώσετε στη δημοσιότητα, να τις δώσετε στη δημοσιότητα διαφορετικά, να ανακαλέσετε αυτήν την αήθη επίθεση στην οποία προηγουμένως προχωρήσατε και να δούμε αν οι καταγγελίες αυτές ευσταθούν ή δεν ευσταθούν. Και να αποδείξετε το ήθος και την ποιότητα εδώ ενώπιον του σώματος. Περιμένουμε, έχετε μια μισή ώρα να φέρετε τις καταγγελίες και να τις δώσετε στο σώμα εδώ για να τις αξιολογήσουμε. Επιλέξατε να χρησιμοποιήσετε δηλαδή όλα τα εργαλεία της πιο ακραίας δεξιάς. Επιλέξατε να ταυτίσετε την προσπάθεια των φοιτητών να κάνουν γενική συνέλευση στην ΑΣΟΕ με την τρομοκρατία. Επιλέξατε να εμπλέξετε τον Τσιμεντόλιθο με τις απαράδεκτες πρακτικές και την εισβολή στο σπίτι του κυρίου Ινδαρέ. Ξεχάσατε τα χαστούκια σε 11χρονο παιδί. Ξεχάσατε ότι ακροδεξιοί τσάκισαν στο ξύλο πριν από λίγες μέρες γερμανό δημοσιογράφο και τα ΜΑΤ παρακολουθούσαν στην πλατεία Συντάγματος. Ξεχάσατε την επίθεση των ΜΑΤ στο δημοσιογράφο του Newsit, τον κύριο Αραβαντινό, στα Εξάρχεια. Ξεχάσατε τις απειλές αστυνομικών κατά δημοσιογράφου του Όμνια TV. Ξεχάσατε ότι χτυπημένοι και με ψευδή κακουργήματα στην πλάτη τους βρέθηκαν δύο φοιτητές μέλη της οργάνωσης Ξεκίνημα. Ξέρετε, η οργάνωση Ξεκίνημα κάποτε, τη δεκαετία του 70, ανήκε στον ίδιο πολιτικό χώρο στον οποίο βρισκόσασταν κι εσείς. Είναι κι αυτοί τρομοκράτες. Ξεχάσατε τις καταγγελίες της Διεθνούς Αμνηστίας για περί βασανιστήριων αστυνομικών υπαλλήλων. Ξεχάσατε την επίθεση των ΜΑΤ σε 20χρονη με γκλόπ και κλωτσιές. Ξεχάσατε τις καταγγελίες ότι αστυνομικοί βασάνισαν 18χρονο φοιτητή. Είναι όλα στη διάθεσή σας, τα ξέρετε. Μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Και μην κοροϊδεύετε ούτε τον κόσμο ούτε τους βουλευτές. Και όλα αυτά είναι συμπτώματα μιας γενικότερης πολιτικής στρατηγικής την οποία έχετε υιοθετήσει ως Νέα Δημοκρατία και ως κυβέρνηση. Και αυτές εδώ τις πτυχές αυτής της γενικότερης πολιτικής θέλουμε να τονίσουμε εμείς σήμερα εδώ. Ποιες είναι? Ότι εδώ και αρκετά χρόνια έχει συντελεστεί στην παράταξη αυτή, στη Νέα Δημοκρατία, μια ριζοσπαστική δεξιά στροφή. Ενδεικτικό το σύνθημα του κυρίου Σαμαρά ότι θα ανακαταλάβουμε τις πόλεις μας, οι οποίες υποτίθεται ότι δέχονται εισβολή από αλλοδαπούς. Και η μετατόπιση αυτή, η ριζοσπαστική δεξιά ακραία μετατόπιση της Νέας Δημοκρατίας, ολοκληρώθηκε την περίοδο της ηγεσίας του κυρίου Μητσοτάκη. Εκφράστηκε στη Συμφωνία των Πρεσπών, με τον πατριδοκάπηλο τρόπο με τον οποίο επιλέξατε να αντιπολιτευτείτε, εκφράστηκε και εκφράζεται στο προσφυγικό, εκφράζεται στο δόγμα νόμος και τάξη, που θα έπρεπε να ονομάζεται κανονικά δόγμα του τρόμου και της καταστολής. Ο κύριος Μητσοτάκης επένδυσε προεκλογικά, επενδύει και τώρα σε ένα λόγο που αντιγράφει όλα τα συνθήματα, τη θεματολογία, το ύφος, τις πρακτικές της alternative right, της εναλλακτικής δεξιάς, της άκρας δεξιάς, έτσι όπως σήμερα εμφανίζεται
όχι μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και στην Αυστρία και στην Ουγγαρία και στην Ιταλία με το Σαλβίνι και σε μια σειρά από άλλες περιοχές. Και ο λόγος που το κάνει αυτό είναι ότι θεωρεί πως μέσω αυτής της πολιτικής επιλογής θα αποκτήσει πρόσβαση σε λαϊκά στρώματα. Δεν πάει έτσι. Τα έχετε υποτιμήσει πάρα πολύ τα λαϊκά στρώματα. Όμως το προβληματικό είναι από την πρώτη στιγμή, το γεγονός ότι από την πρώτη στιγμή, κύριε Χρυσοχοίδη, εσείς προσωπικά, προσφερθήκατε να παίξετε το ρόλο του πολιορκητικού κρυού αυτής της ολοκλήρωσης της ακροδεξιάς μετατόπισης στο εσωτερικό της κυβέρνησης. Να πρωταγωνιστήσετε και να συνεχίσετε με την απάντησή σας σήμερα εδώ, να συνεχίσετε να πρωταγωνιστείτε σε μια επιχείρηση για να καλλιεργήσετε φοβικά σύνδρομα, να καλλιεργήσετε τον ακραίο ρατσισμό. Η τοποθέτησή σας ήταν δείγμα alternative right ρατσισμού πριν από λίγο. Να κινητοποιήσετε το μίσος που σας τρέφει και εσάς και την κυβέρνησή σας και τη νέα σας παράταξη. Εκπροσωπείτε ό,τι πιο αντικοινωνικό στο σύγχρονο κόσμο. Και έχετε μπερδέψει πραγματικά, και συνεχίζουμε να σας το τονίζουμε αυτό, την αστυνομοκρατία και το χτίσιμο του νέου αστυνομικού κράτους με την αστυνόμευση. Θα σας δώσω 2-3 παραδείγματα. Η κινητοποίηση των κατοίκων των εξαρχείων πριν από λίγες εβδομάδες, όπου σας είπαν ότι αντί να ασχολείστε με τις συμμορίες και το οργανωμένο έγκλημα που λιμένεται το σύνολο της περιοχής και ειδικά τους δρόμους πέριξ της Καλλιδρομίου, το μόνο στο οποίο επενδύεται είναι να στείνεται επικοινωνιακά σόου. Θα σας αναφέρω την ΑΣΟΕ, όπου επιλέξατε πριν από λίγο, όπως σας είπα, να τα βάλετε με τους φοιτητές που πήγαν να κάνουν συνέλευση. Αλλά επειδή πέρασα από εκεί την προηγούμενη Παρασκευή, για ρίχτε μια ματιά τι έχει καταφέρει η νέα, μεγάλη, φιλόδοξη πολιτική για την καταπολέμηση του οργανωμένου εγκλήματος. Δεν μπορείς να περπατήσεις από τους ναγκεμπόρους. Να σας αναφέρω τις μαφιόζικες εκτελέσεις μέρα μεσημέρι. Να σας αναφέρω τα περιστατικά στα Λαδάδικα. Και έρχεστε εδώ να το παίξετε ξαφνικά ο εγγυητής της ασφάλειας. Ποιο νομίζετε ότι κοροϊδεύετε? Εδώ είναι κοινοβούλιο, δεν είναι τηλεοπτικό πάνελ. Έχετε καταφέρει μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, μέσα σε 7 μήνες μόλις, να καταγραφείτε ως ο υπουργός των βασανιστήριων, και μετράω τα λόγια μου, των βασανιστήριων, της ταπείνωσης, των ξεγυμνωμάτων, των παρακολουθήσεων, των παράνομων παρακολουθήσεων. Και ξέρετε, με όλα αυτά έχετε δώσει σήμα σε θύλακες στο εσωτερικό της αστυνομίας, μικρούς, άλλοτε μεγαλύτερους, ότι πλέον έχουν λιμένα τα χέρια τους. Αυτό θα μας το εξηγήσετε? Τι σημαίνει αυτό, κύριε Χρυσοχοίδη? Πλέον με τη νέα ηγεσία του κυρίου Χρυσοχοίδη και του κυρίου Μητσοτάκη έχουν λυθεί τα χέρια μας. Ως προς τι έχουν λυθεί τα χέρια τους, κύριε Χρυσοχοίδη? Και έρχεστε εδώ και παριστάνετε τον τιμητή του κράτους δικαίου και των δικαιωμάτων. Θα κλείσω με το εξής. Ξέρετε, πάντοτε η άλλη όψη της άκρας δεξιάς, την οποία όψιμα ή λιγότερο όψιμα, αυτό είναι κρίση των πολιτών, έχετε υιοθετήσει, κύριε Υπουργέ, ήταν η πολιτική απάτη. Η ιδιοτέλεια και η υποκρισία. Και είναι γι' αυτό που είμαστε πάρα πολύ καχύποπτοι με όλα όσα ετοιμάζεται στο νέο διαγωνισμό για τις ταυτότητες. Πάρα πολύ καχύποπτοι. Και ήρθατε εδώ ενώπιον της πρώην Υπουργού σαν να μην νομίζετε ότι θα πάρει το λόγο και θα σας απαντήσει και θα σας εξηγήσει ή θα σας υπενθυμίσει γιατί όλα αυτά τα οποία ισχυριστήκατε είναι ψευδή. Διότι όλα όσα λέτε ότι φέρνετε με τη νέα ταυτότητα υπήρχαν ήδη
στον προηγούμενο διαγωνισμό. Δεν μας εξηγήσατε όμως γιατί αυτή η σπουδή 24 ώρες μετά την ορκομοσία σας ακυρώνεται το διαγωνισμό. Τέτοια σπουδή, τέτοια γνώση του ζητήματος. Πότε προλάβατε, κύριε Χρυσοχοίδη, να το μελετήσετε? Πότε προλάβατε να το μελετήσετε, σε 24 ώρες? Ποιον νομίζετε ότι μπορείτε εδώ πέρα να κοροϊδέψετε? Για μας δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ήταν η πρώτη σας ενέργεια μόλις πήγατε στο Υπουργείο. Καθόλου τυχαίο δεν είναι. Και να ξέρετε ότι σας παρακολουθούμε πάρα πολύ στενά. Διότι δεν σας έχουμε απολύτως καμία εμπιστοσύνη. Ούτε πολιτικά, ούτε προσωπικά. Κύριε Λιβανέ, θέλετε τώρα το λόγο?